Συναδέλφοι, συνάδελφοι, το θέμα της αξιολόγησης είναι διαχρονικά ένα από τα σημαντικότερα ζητήματα που απασχολούν ή που θα έπρεπε να απασχολούν τον κλάδο. Η εκπαιδευτική διαδικασία είναι συνδεμένη με την έννοια της αξιολόγησης. Με ποια έννοια όμως? Με την έννοια της δομημένης διαδικασίας, στην οποία θέτω στόχους, ορίζω τα μέσα και τα υλικά που θα χρησιμοποιήσω με τη διαδικασία και τη διαδικασία που θα ακολουθήσω. Στη συνέχεια, ανατακτά χρονικά διαστήματα, ελέγχω την πορεία της υλοποίησης, διορθώνω τα λάθη μου και στο τέλος κάνω συνολική αποτίμηση όλων των παραπάνω για να δω πώς μπορώ να πετυχαίνω καλύτερα τους στόχους μου. Παρότι όμως αυτή η σύνδεση της εκπαιδευτικής διαδικασίας και αξιολόγησης υπάρχει και παρόλο που η Ομοσπονδία έχει ψηφισμένες θέσεις για την αξιολόγηση με απόφαση Γενικής Συνέλευσης, δεν κάναμε τίποτα ουσιαστικό τα προηγούμενα χρόνια, σαν εκπαιδευτική και σαν κλάδος, ώστε να υπάρχει θεσμοθετημένο και κοινά αποδεκτό πλαίσιο αξιολόγησης του εκπαιδευτικού έργου, με μοναδικό στόχο τη βελτίωσή του μέσω της ανατροφοδότησης. Και εδώ θα αναφερθώ σε κάτι που είπε ο προηγούμενος ομιλητής, που παραλήλησε δύο κείμενα της Ομοσπονδίας, ένα κείμενο της Ομοσπονδίας και ένα του Υπουργείου. Η Ομοσπονδία μας από το 1991 τα έλεγε αυτά. Δεν ακολούθησε η Ομοσπονδία το Υπουργείο. Το 1991 είχε βγάλει αυτό το κείμενο η Ομοσπονδία, αν αργότερα το Υπουργείο το ενέταξε σε κάθε πλαίσιο, γιατί το κείμενο που έχει ο συνάδελφος, που δεν ξέρω που είναι, από το Υπουργείο, είναι, μπράβο, ποιανού έτους είναι το κείμενο που έχει από το Υπουργείο? Της Ομοσπονδίας είναι από το 1991 και λέει ακριβώς τα ίδια. Δεν είναι χειρότερα, είναι καλό η πολιτική ηγεσία να ακολουθεί προτάσεις της Ομοσπονδίας. Συναδέλφοι και συνάδελφοι, η 81η Γενική Συνέλευση πρέπει να συζητήσει διεξοδικά, και πόσος χρόνος έμεινε τώρα για αυτό το διεξοδικά μετά τους τακτικισμούς όλη την ημέρα, το κρίνετε εσείς. Το θέμα της αξιολόγησης και να επικαιροποιήσει τις θέσεις της Ομοσπονδίας και να πάρει αποφάσεις. Δεν μπορούμε να φύγουμε από εδώ χωρίς ξεκάθαρες και τεκμηριωμένες θέσεις. Πρώτα απ' όλα πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι ότι δεν δεχόμαστε την αξιολόγηση του νόμου 4024 του 2011. Πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι ότι η μισθολογική και βαθμολογική εξέλιξη πρέπει να είναι ακόλυτη. Πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι ότι δεν επιτρέπεται σε καμία περίπτωση η αξιολόγηση να χρησιμοποιείται ως μέσο χειραγώγησης των εκπαιδευτικών. Πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι ότι δεν επιτρέπεται σε καμία περίπτωση η αξιολόγηση να οδηγεί σε κατηγοριοποίηση των σχολείων. Πρέπει όμως να έχουμε και αντιπρόταση. Δεν μπορούμε να στεκόμαστε απέναντι στην κοινωνία με δαιμονοποιήσεις λέξεων και με αφορισμούς. Και εδώ θα σας πω μια προσωπική εμπειρία που είχα σε ένα σεμινάριο που συμμετείχαν συνδικαλιστές από διάφορες ομοσπονδίες. Εκεί τέθηκε το θέμα, το πώς βλέπουνε, μας ρώτησε, το πώς βλέπουνε οι υπόλοιπες ομοσπονδίες και οι υπόλοιπες κοινωνίες τα αιτήματα που έχουμε εμείς. Λέει, τι εικόνα έχετε? Όχι μόνο εμείς οι εκπαιδευτικοί, ήταν εκεί και οι δικαστικοί και το ΙΚΑ και από άλλοι. Και λέει, να πάρουμε ένα θέμα που σας απασχολεί για να δούμε πώς το βλέπουν οι άλλες ομοσπονδίες εκεί μέσα. Ήταν όλοι συνδικαλιστές. Είπαμε, εμείς ήμασταν κάποιοι από το Σύλλογο Εκπαιδευτικών, πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας, και θέσαμε το θέμα της αξιολόγησης. Πώς βλέπουν το θέμα της αξιολόγησης, οι υπόλοιπες κοινωνικές ομάδες. Σας πληροφορώ ότι όλοι οι υπόλοιπες κοινωνικές ομάδες, οι συνδικαλιστές που ήταν εκεί και από το ΙΚΑ και από τα δικαστική, ήταν από ό,τι θυμάμαι καλά, είπανε, ακούστηκαν και προτάσεις του τύπου, γιατί να μην είναι ένας αξιολογητής στο πίσω κάθισμα μέσα σε μια τάξη και να παρακολουθεί τι κάνει ο εκπαιδευτικός και στο τέλος να του βάζει βαθμό, ή και ανάλογα αν είναι καλός ή κακός να τον κρατάμε, τον απολύουμε. Η κοινωνία δεν δέχεται να μην υπάρχει καμιάς μορφής αξιολόγηση μέσα στην τάξη και καμιάς μορφής αξιολόγηση του εκπαιδευτικού έργου. Λέμε ναι στην αξιολόγηση του εκπαιδευτικού έργου, γιατί σε επίπεδο τάξης αλλά και σε επίπεδο σχολείου... Συνάδελφε, είσαι στα 5 λεπτά. Αφαίρεσαι το από την παράταξη και θα πλησιάσω λίγο το χρόνο των υπολείπων. Λοιπόν, ναι, συγγνώμη, ναι. Γιατί σε επίπεδο τάξης αλλά και σε επίπεδο σχολείου παράγεται εκπαιδευτικό έργο
το οποίο είναι πολύ σημαντικό και ενδιαφέρει ολόκληρη την κοινωνία. Το έργο φυσικά δεν είναι αποτέλεσμα μόνο το τι κάνει ο δάσκαλος, ο εκπαιδευτικός εκεί τη στιγμή με συντάξει, είναι αποτέλεσμα των αναλυτικών προγραμμάτων, είναι αποτέλεσμα της εκπαιδευτικής πολιτικής που ακολουθείται, είναι αποτέλεσμα των μέσων που διαθέτει ο δάσκαλος, είναι αποτέλεσμα της σύνθεσης του μαθητικού δυναμικού, είναι αποτέλεσμα όλων αυτών των παραγόντων. Και αν θέλουμε να κάνουμε αξιολόγηση και να λέμε για αξιολόγηση εκπαιδευτικού έργου, θα πρέπει να αξιολογήσουμε όλο αυτό το σύνολο που εμπλέκεται και να μην ρίχνουμε τα βάρη μόνο στο δάσκαλο. Θα πείτε πολύ σωστά κάποιοι ότι αυτά τα ξανακούσαμε, γιατί είναι η πρόταση που έχει η Ομοσπονδία από το 1991. Ναι, έχουν ξαναϋποθεί, όμως δεν είναι θεσμοθετημένα και δεν ισχύουν με συγκεκριμένο θεσμικό πλαίσιο. Θα πείτε ότι ο δάσκαλος, που και τα ακούω συνέχεια, αξιολογείται καθημερινά. Ναι, συμφωνώ, αξιολογείται καθημερινά από γονείς, γείτονες, δημάρχους, δημοσιογράφους και πολλούς άλλους. Αξιολογείται όμως υποκειμενικά και αυθαίρετα, χωρίς συγκεκριμένα κριτήρια, χωρίς συγκεκριμένες διαδικασίες και πολλές φορές όχι καλοπροαίρετα, αλλά υστερόβουλα. Είμαστε υποχρεωμένοι να ορίσουμε εμείς το θεσμικό πλαίσιο εκείνο που θα εξασφαλίζει την αντικειμενικότητα και θα προστατεύει τον εκπαιδευτικό από την ευθερεσία. Επίσης άκουσα και σε αυτή εδώ την αίθουσα ότι δεν υπάρχει καλή και κακή αξιολόγηση. Συμφωνώ και εγώ μαζί τους. Δεν υπάρχει καλή και κακή αξιολόγηση. Τα εργαλεία δεν διαχωρίζονται σε καλά ή κακά. Εκείνο που τα διαφοροποιεί είναι η χρήση τους. Μπορεί να κόψεις, να χρησιμοποιήσεις ένα μαχαίρι για να κόψεις ψωμί να δώσεις σε κάποιον που πεινάει. Το ίδιο μαχαίρι μπορεί να το χρησιμοποιήσεις και για να τον σκοτώσεις. Εμείς την αξιολόγηση ως εργαλείο χειραγώγησης του εκπαιδευτικού και ως εργαλείο επιλεκτικής διαδικασίας για μισθολογική και βαθμολογική εξέλιξη την απορρίπτουμε. Την αξιολόγηση όμως ως εργαλείο προαγωγής του εκπαιδευτικού έργου μέσω της ανατροφοδότησης όχι μόνο δεν την απορρίπτουμε, αλλά τη χρειαζόμαστε. Η αξιολόγηση πρέπει να γίνεται από συλλογικά όργανα και με συγκεκριμένες διαδικασίες που πρέπει να εξειδικεύσει η Ομοσπονδία ώστε να διασφαλίζεται η αντικειμενικότητα και να προστατεύονται συνάδελφοι από ευθερεσίες. Λέμε ναι στην αξιολόγηση όσων επιθυμούν να καταλάβουν θέσεις τελέχων στην εκπαίδευση. Ολοκλήρωνε, συνάδελφε. Ναι, τελειώνω. Και να ασκήσουν διοίκηση. Και γιατί λέμε ναι? Γιατί το να ασκώ διοίκηση, συνάδελφοι, σημαίνει πρώτα απ' όλα, για όσους γνωρίζουν, παίρνω αποφάσεις. Παίρνω αποφάσεις οι οποίες καλούνται να τις υλοποιήσουν άλλοι και αποφάσεις οι οποίες θα ρυθμίσουν την καθημερινότητα και τη ζωή πολλών περισσότερων. Άρα δεν μπορεί να δίνουμε σε κανέναν τέτοια δικαιώματα χωρίς να έχουμε αξιολογήσει εκ των προτέρων αν είναι ικανός ή όχι να τα αναλάβει. Συναδέλφοι και συνάδελφοι, σήμερα έχουμε τεράστιες ευθύνες και αν φύγουμε από εδώ χωρίς να έχουμε συγκεκριμένη, τεκμηριωμένη πρόταση για την αξιολόγηση, πρόταση που να μπορεί να σταθεί στην κοινωνία και όχι μόνο σε κλειστές αίθουσες με πολύ συγκεκριμένα ακροατήρια. Πρόταση που θα προάγει το δημόσιο σχολείο και θα προστατεύει τον εκπαιδευτικό. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον συνάδελφο.